φτιάξω εγώ τα ρούχα? Δεν μπορεί. Πλάκα μου κάνεις. Αλλά επειδή τα βάζεις όπως να σε βοηθήσω. Όχι. Να πας να βοηθήσεις τον κόμενο σου. Πώς τον είπαμε, Μελιτό? Το θυμάσαι, Το θυμάμαι. Όπως θυμάμαι και τη μούρη σου όταν σας έκανα τσακωτούς. Η μούρη μου, τι είχε η μούρη μου? Προστιχιά. Αυτό είχε. Πήγες και το έκανες με τον πρώτο παπάρα που σου πούλησε έρωτα. Καλά. Μη χτυπιέσαι και σαν απατημένο σύζυγος. Στο κάτω-κάτω εσύ φταίς για όλα. Ελή, φεύγεις? Όχι. Γιατί εσύ φταίς. Εγώ προσπάθησα πάρα πολύ για να ξαναείμαστε μαζί και έπεφτα πάνω σε ντουβάρι συνεχώς. Μη με κοιτάς έτσι και πήγες και σε στούντιο. Να τα λέμε κι αυτά. Ξέρεις πόσο ταπεινωτικό ήταν αυτό για μένα? Ξέρεις πόσο ταπεινωτικό ήταν αυτό για μένα, μαλακισμένο? Που πήγα και δεν έκανα τίποτα. Γιατί σκεφτόμουν εσένα. Δεν έχει σημασία που δεν έκανες τίποτα. Πήγες. Ωραία, αφού δεν έχει σημασία, να πάμε 2-3 την επόμενη φορά να το γλεντήσουμε και λίγο. Να γλεντήσεις με όσες θέλεις. Και με ολόκληρο χαρέμι. Τζέμος Τουρκ. Χέστηκα. Αυτό που λες να το θυμάσαι, γιατί θα έρθει η ώρα που θα το μετανιώσεις. Με απειλείς. Κι άσε το χέρι μου, μη γίνει χαμός. Μπορείς να μου πεις γιατί γύρισες? Μπορείς να μου το εξηγήσεις? Γιατί δεν έμεινες εκεί που ήσουν? Τι θέλεις από τη ζωή μου? Ξαναγύρισα γιατί το ήθελε ο πατέρας μου. Ξαναγύρισες για μένα. Παραδέξου το, εγωίστα, ρε. Μεγάλη ιδέα έχεις για τον εαυτό σου, κοριτσάκι μου. Δεν είχα που να πάω. Παραδέξου το. Και μπορεί να σε συγχωρέσω. Συγγνώμη. Εσύ να συγχωρήσεις εμένα? Ναι. Εντάξει. Λυπάμαι που το έκανα με το Μίλητο αντί για σένα, αλλά το μετάνιωσα. Αυτό δεν ήθελες να ακούσεις. Το άκουσες. Έλλη, δεν φεύγεις, μη σ' αρχίσουν τις κλωτσιές. Με το ζόρι κρατιέμαι. Εγώ λέω ότι από τη στιγμή που εσύ δεν έχεις κάνει κάτι, μπορούμε να ανακαλύψουμε μαζί πάρα πολλά πράγματα. Χιλιάδες. Μη σου πω εκατομμύρια. Άμα θέλεις να με φιλήσεις, μην κρατιέσαι.